Τα μαύρα μάτια σου όταν τα βλέπω με ζαλίζουνε. Ανέβα στο τραπέζι μου, κούκλα μου γλυκιά, χορέψε και σπάστα όλα τούτη τη βραδιά. Μια βραδιά, μια βραδιά, για σένα Θεσσαλονικιά μου. Τον ονόμασαν βασιλιά και ροκ στάρ των τσιγκάνων. Ο μύθος που ακούει στο όνομα Μανώλης Αγγελόπουλος είναι αναμφισβήτητα μία από τις μεγαλύτερες λαϊκές φωνές που πέρασαν ποτέ από την Ελλάδα. Γεννήθηκα το 1939 στην Καβάλα από τσιγκάνους γονείς που ξεκινήσανε από τις Ινδίες, περάσανε Αίγυπτο και Ρουμανία. Εγώ μεγάλωσα στην Αθήνα, από την Αθήνα ξεκίνησε την καριέρα μου. Αχ, έχω συνήθισει πια στη ζέστη σου αγκαλιά, τώρα μοναχός θα με σανιχωνός. 3 χρονών έχασε τον μπαμπά του και πήρε τη ζωή στην πλάτη του με τη γιαγιά μου την Ερασμία και πήγανε στην Κρήτη, στην Αλικαρνασσό. Εκεί ξεκίνησε να κάνει τις δουλειές που έκαναν όλα τα τσιγκανόπουλα εκείνη την εποχή. Χαλάκια, μπρίκια, παπούτσια πουλάγανε και ήρθαν κάποια στιγμή στην Αθήνα. Παιδικά χρόνια στις φτωχογειτονιές της Αγίας Βαρβάρας του Εγάλεο για τον αδελφό του Λευτέρη και για τον μικρό Μανώλη, που μαγεύει τους πάντες με τη φωνή του, καθώς δεν σταματά λεπτό να τραγουδά. Ρίχτε στο γυαλί φαρμακί, ρίχτε στο γυαλί φαρμακί, ρίχτε στο γυαλί φαρμακί, μόνο ρούφι να το πιω. Ο ξάδελφός του Ανέστος τον συστήνει στον μεγαλύτερο συνθέτη της εποχής, τον Θόδωρο Δερβενιώτη, ο οποίος τον προτρέπει να ασχοληθεί επαγγελματικά με το τραγούδι και σε ηλικία 17 ετών βρίσκεται να τραγουδά στο Χαϊδάρι, στο ίδιο νυχτερινό κέντρο που εμφανίζεται η Σωτηρία Μπέλου και ο Στράτος Παγιουμτζής. Πώς αξίζεις εσύ και η καρδιά σου η κρίση δεν αξίζουν μαζί, ο ουρανός κι όλη η γη, κι όλη η γη. Ακολουθεί η πρώτη ηχογράφηση και το 1958 το τραγούδι «Μαγκάλα» ξεπερνά τις 100.000 πωλήσεις και του χαρίζει την πρώτη επιτυχία. Σε έχω βάλει μέσα στην καρδιά μου, αχ Μαγκάλα, έχεις τόση όμορφιά. Μου έλεγε από μικρό παιδί για τη φίλη και με πήγαινε εκεί. Το μόνο που έκανε για μένα λάθος του, δεν μου έμαθε τα τσιγκάνικα, Ρωμανές, Ίντζανάβ Ρωμανές. Τι σημαίνει αυτό? Δεν ξέρω να μιλάω τσιγκάνικα. Τα τραγούδια του, ένα κράμα ελληνικής, λαϊκής και αραβικής μουσικής και μουσικής των Ρωμά, αποθεώνονται από τους φανατικούς θαυμαστές του που γίνονται όλο και περισσότεροι. Και οι συνεργασίες του με σπουδαίους δημιουργούς όπως ο Μανώλης Χιώτης, ο Βασίλης Τσιτσάνης και ο Γιώργος Μητσάκης τον καθιερώνουν και του ανοίγουν τον δρόμο προς την κορυφή. Στις αρχές της δεκαετίας του 60, στη δισκογραφική Κολούμπια, η 14χρονη Ανούλα Βασιλείου κάνει δοκιμαστικά για να γίνει τραγουδίστρια και ο Μανώλης Αγγελόπουλος τη βλέπει και την ερωτεύεται. «Τι κάνεις εσύ μικρό με τα τυγρίσια μάτια εδώ?» της λέει. «Κυρία Αγγελόπουλε, θέλω ένα αυτόγραφο», του απαντά εκείνη. «Θα σου δώσω αφού με περιμένεις». Συνεχίζεται ο διάλογος και μετά την ηχογράφηση της προτείνει να τη συνοδεύσει σπίτι της. Κάπως έτσι ξεκινούν όλα. Μάνα μου, γλυκιά Μανούλα, αγαπάω την Ανούλα. Δουλεύουν μαζί στα νυχτερινά κέντρα, ο κόσμος τους λατρεύει και παρότι αποφασίζουν να παντρευτούν, η μητέρα του τραγουδιστή δεν δίνει τη συγκατάθεσή της. Η μητέρα του δεν με ήθελε, γιατί δεν ήμουν τσιγκάνα για αυτό το λόγο. Ο Μανώλης τα έσπασε όλα, έδωσε μια και έσπασε πόρτες, παράθυρα. Η Ανούλα μένει έγκυος και το ζευγάρι φεύγει για τον Καναδά. Εκεί γεννιέται ο Ηλίας και αμέσως μετά τη γέννησή του επιστρέφουν στην Ελλάδα, ενώ λίγο αργότερα έρχεται στη ζωή ο δεύτερος γιος τους, Στάθης. Το 1966 το ζευγάρι ανεβαίνει τα σκαλιά της εκκλησίας του Αγίου Σώστη με παρανυφάκια τα δυο τους παιδιά. Λίγο αργότερα θα γεννηθεί ακόμα ένας καρπός του ερωτά τους, η Μαρία. Μας έλεγε παραμύθια, έπαιζε μαζί μας, έπαιζε όταν πηγαίναμε στο Λούνα Πάρκ, έπαιζε σαν μικρό παιδί έπαιζε. Όλες οι κινήσεις της ζωής του έβγαιναν από μέσα του. Το ντύσιμό του, η εμφάνισή του, ο αέρας του, οι βόλτες που έκανε. Περίμενα πότε θα έρθει να με πάρει να με πάει βόλτα, να με πάει στο Λούνα Πάρκ
να μου δώσει το χατζηλίκι μου, να τον δω, να τον καμαρώσω την ώρα που τραγούζει, γιατί εγώ ήμουνα και ζυζάνιο, ήθελα να πηγαίνω συνέχεια μαζί του. Μετά από 13 χρόνια γάμου, το ζευγάρι χωρίζει. Μια μολυβιά που σβήνει και δεν αφήνει. Πιστεύω ότι ο πατέρας μου δεν ξεπέρασε ποτέ τη μάνα μου, πάντα την αγαπούσε, πάντα την ήθελε. Και γι' αυτό πάντα όταν συνέβαινε κάτι, πήγαινε στη μάνα μου. Οι επιτυχίες συνεχίζονται για τον Μανώλη Αγγελόπουλο. Δεκάδες εμφανίσεις σε κινηματογραφικές ταινίες, συναυλίες στο εξωτερικό και 2 συναυλίες το 1983 στο Θέατρο του Λυκαβητού, όπου γίνεται το αδιαχώρητο. Μάτια σου, κοιτάζω εκείνη παγαπούσα μέχρι χτες. Εκείνη που άνοιξε στα στήθια μου πληγές. Τα μαυρά μάτια σου μ' ανάβουν πυρκαγιές. Ο χώρος αυτός τον πλήγωσε ποτέ? Υπήρχε ένα παράπονο, ναι. Το να μην παίζει μια τόσο μεγάλη προσωπικότητα στα ΜΜΕ της εποχής και να περνάει από λογοκρισία, να περνούν από λογοκρισία τραγούδια τα οποία αγαπήθηκαν τόσο πολύ από το λαό, τα οποία τα ακούμε μέχρι τώρα. Δεν υπάρχει καμία συνέντευξη της ελληνικής τηλεόρασης απέναντι στον Μανώλη Αγγελόπουλο. Στις 2 Απριλίου του 1989, ο Μανώλης Αγγελόπουλος, που πλέον είναι δεύτερη φορά παντρεμένος με την τραγουδίστρια Κωνσταντίνα, φεύγει από τη ζωή σε νοσοκομείο του Λονδίνου. Δεν πρόλαβα να του πω ότι τον αγαπώ. Δεν πρόλαβα να... Ήθελα να δει τα εγγόνια του. Στην κηδεία του βρέθηκαν περισσότεροι από 100.000 προκειμένου να αποχαιρετήσουν τον ταπεινό βασιλιά τους, που δεν ξέχασε ποτέ την καταγωγή του.